Γεια σας, Νίκη και Φιγένεια. Εδώ είναι τα δύο μου χελωνάκια. Πριν είχαμε δείξει το Πικάσο, Είναι το χελωνάκι. το σκυλάκι μου. Και εδώ είναι ο Ποσειδώνας και η Αμφιτρίτα. Αμφιτρίτη. Ναι. Αυτή εδώ που βλέπετε εδώ μπροστά είναι και λίγο αστούμουλο, δεν φαίνεται καλά. Ναι. Είναι η Αμφιτρίτα. Είναι από εδώ. Εκεί μέσα στο βάθος είναι ο Ποσειδώνας. Νομίζω ότι αυτό είναι αυτή εδώ που είναι η Αμφιτρίτη κορίτσι. Και αυτός εδώ ο Ποσειδώνας αγόρι. Αυτό ναι. είναι το ιδρύο τους. Ναι. Αυτές ήταν οι γαρίδες του φαγητό τους. Τρώνε γαρίδες. Ναι. Πολύ μικρά γαριδάκια όπως πρέπει να είναι. Και αυτά εδώ δίπλα τι είναι. Αυτή εδώ είναι η τροφή τους. Δεν τη βλέπουμε. Βάλτε την εδώ πέρα. Ναι. Και εδώ είναι μια άλλη τους τροφή. Ωραία, όλο τροφές, Νιάμι, νιάμι χελωνάκια που πέσατε και σε χειμερή ανάρκη. Γεια σας.